επιστροφή στο στούντιο. 10 λεπτάκια, 11 μετά τις 12. Πάντα με προλαβαίνεις την αλλαγή. Και όχι 13 όπως ανοίγουμε την εκπομπή. Με 13 ανοίγουμε. Δεν πειράζει, είναι το τυχερό μας εμάς. Λοιπόν, έχουμε Λαμία Plus τώρα. Ναι. Πολιτισμό, συζήτηση. Λαμία Plus κουβέντα. Κουβέντα. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ και καλωσορίζουμε την Σταυρούλα Μπότη και τη Μαρία Σκαρλάτου. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Βρίσκουμε, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Ομορφύνετε το στούντιο, μπορώ να πω. Και το γεμίσατε. Δεν το είχατε ανάγκη, γιατί είστε ήδη ένα πολύ όμορφο στούντιο και μια πολύ ωραία παρέα. Σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Πραγματικά είναι τιμή για μας. Μαζί με την Μαρία έχουμε μια πολύ όμορφη σύμπραξη σήμερα να σας παρουσιάσουμε. Τέλεια. Ένα ωραίο εκπαιδευτικό, παύλα καλλιτεχνικό βιβλίο, με το οποίο θεωρούμε ότι λίγο θα ταρακουνήσουμε τα νερά της εκπαίδευσης, της τέχνης και της ψυχολογίας. Ακριβώς, γιατί ουσιαστικά έχουμε προσέγγιση μέσα από δύο ειδικότητες. Άρα αυτό πάντα σου δίνει μια πιο πλούσια ματιά, σου δίνει περισσότερη οπτική. Και είναι ένα υλικό που το προετοιμάζαμε καιρό. Το ξεκίνησε η Σταυρούλα, γιατί ως δημιουργικός άνθρωπος, ο οποίος δεν σταματά ποτέ και πάντα βρίσκει ιδέες, λοιπόν, είχε δημιουργήσει κάποια εξαιρετικά κείμενα. Μου τα έδειξε κάποια στιγμή για να της πω και εγώ τη δική μου άποψη πάνω σε αυτά. Της είπα ότι αυτά τα κείμενα είναι ένας θησαυρός και πρέπει κάπως αυτό να αξιοποιηθεί. Είχαμε μείνει κάπου εκεί. Και κάποια στιγμή ήρθε ο καιρός να αξιοποιηθεί, λοιπόν, και να δουλέψουμε πάλι ξανά πάνω σε αυτό, με αγάπη, με προσέγγιση. Η προσέγγιση ήταν με σεβασμό στους εφήβους, στους γονείς και όσους εμπλέκονται στη διαδικασία, γιατί θα εξηγήσουμε στην πορεία τι ακριβώς είναι το βιβλίο. Και προσπαθήσαμε να είναι ένα υλικό πρακτικό που να μπορεί να χρησιμοποιηθεί από γονείς, από εκπαιδευτικούς όλων των βαθμίδων, γιατί ο εκπαιδευτικός είναι κάτι πολύ ανοιχτό, και από ειδικούς ψυχικής υγείας, πάλι ένα πολύ ανοιχτό κομμάτι. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι ένας κοινός τόπος συνάντησης. Γιατί ο γονιός καλείται να κάνει και τον ψυχολόγο και τον παιδαγωγό και χίλια δυο άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν σε αυτόν τον κοινό τόπο συναντηθήκαμε με τη Σταυρούλα και δημιουργήσαμε και ετοιμάσαμε αυτό που θα παρουσιάσουμε αύριο. Και μιλάμε για το δύσκολη εποχή, έτσι, για τους εφήβους. Και μιλάμε για το εκπαιδευτικό βιβλίο, καλλιτεχνικό, 10 νέες εντολές. Πόσο καιρό σας πήρε αυτό, περίπου? Λοιπόν, οι 10 νέες εντολές προέκυψαν καταρχήν όταν έκανα μάθημα μουσικοθεατρικής αγωγής στα πλαίσια του κατηχητικού του Ιερού Ναού Αγίας Παρασκευής. Πριν από αρκετά χρόνια, θα έλεγα, και όταν μάλιστα με τα παιδιά πάντα θέλαμε να προετοιμάσουμε στο τέλος μια παράσταση, έτσι να παρουσιάσουμε κάτι που ήταν αποτέλεσμα της σύμπραξης όλης της χρονιάς. Έτσι εκείνη τη χρονιά, το 2015 συγκεκριμένα, από τότε έχει, που ξεκίνησε αυτή η ιδέα, παρακάλεσα τα παιδιά να μου εκμυστηρευτούν ιστορίες που στην ουσία ζούσαν καθημερινά στο σπίτι και που τις οποίες θα θέλει να τις παρουσιάσουμε με ένα άλλο τρόπο και καλυμμένο. Και αυτό με τι όπλο? Πάντα με την τέχνη. Γιατί πάντα μέσω της τέχνης όλα αυτά τα μηνύματα που θέλουμε να περάσουμε τα περνάμε πάντα με ένα βαθύτερο και καλυμμένο τρόπο. Κάτι δηλαδή που δεν μπορούμε να το πούμε καθημερινά στο σπίτι μας, στην τάξη, στην κοινωνία. Το κάνουμε μέσω της τέχνης. Πάντα οι μεγαλύτερες επαναστάσεις γινόντουσαν μέσω της τέχνης. Έτσι, τα παιδιά άλλωστε μπορούν να το διαβάσουν αυτό το βιβλίο? Προφανώς. Και προφανώς, αλλά είναι απαραίτητη η προϋπόθεση να υπάρχουν παιδιά. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, εκπαίδευση χωρίς παιδιά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ναι. Δηλαδή δεν μπορούμε να μιλάμε για εκπαίδευση όταν είναι μόνο μεγάλη. Και φυσικά η εκπαίδευση, αυτό λέγαμε και με τη Μαρία εχθές, ότι η εκπαίδευση είναι αμφίδρομη. Δηλαδή και ο εκπαιδευτικός δίνει στα παιδιά, αλλά και το παιδί δίνει στον εκπαιδευτικό. Πάντα. Δηλαδή τον διδάσκει. Αυτό που του λέει έχει αποτέλεσμα, έχει νόημα, το κάνει σωστά. Αυτό πάντα πρέπει να είναι και για μας το μήνυμα που πρέπει να εισπράττουμε σαν μεγάλοι, όχι μόνο σαν εκπαιδευτικοί, σαν γονείς, σαν υπεύθυνοι έτσι, επιστήμονες ψυχικής υγείας. Πρέπει να βλέπουμε αν αυτά που δίνουμε στα παιδιά μας έχουν αποτέλεσμα και μιλάνε στην ψυχούλα τους. Γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα να το κάνουμε όλο αυτό. Και πολλές φορές δυσκολευόμαστε βέβαια να καταλάβουμε τα παιδιά.
για κάποιο λόγο. Θα έλεγα, γιατί ξεχνάει κανείς το πώς ήταν και το πώς λειτουργούσε σαν παιδί. Ναι, δηλαδή... γιατί το παθαίνουμε αυτό γενικότερα. Νομίζω ότι υπάρχει μια κουρτίνα που κρύβει τα παιδικά χρόνια και δεν μπορείς να καταλάβεις πολλές φορές ένα παιδί. Νομίζω ότι υπάρχει παράλληλα και μια πραγματικότητα για τους ενήλικες εξαιρετικά πολύπλοκη και απαιτητική, στην οποία σε παρασέρνει ο ρυθμός της και ξεχνάς πάρα πολλά κομμάτια. Καταρχήν ξεχνάς να δεις τον ίδιο σου τον εαυτό. Μία ερώτηση, έχω δουλέψει αρκετά συχνά με εφήβους, με θέματα που αφορούν τη διαχείριση του άγχους, την αυτοεκτίμηση. Και μία πολύ συχνή απορία που ακούω είναι εξής, άκουγα και ακούω. Καλά, οι γονείς μας δεν μπορούν να θυμηθούν πώς ήταν όταν ήταν στην ηλικία μας. Mm-hmm. Και τους λέω, όχι, το ξεχνάνε μέσα στην καθημερινότητα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε τις παύσεις για να μπορούμε να ξαναδούμε όλα αυτά που έγιναν. Και αυτό που, το πολύ σημαντικό που ακούστηκε πριν, είναι καλό πάντα να κρατάμε οι ενήλικες μια επαφή με τη δική μας παιδική πλευρά. Γιατί η παιδική πλευρά είναι ο αυθορμητισμός, είναι το πλούσιο βίωμα, ο ενθουσιασμός. Είναι ένα τελείως πρωτόγονο, όμορφο κομμάτι που έχει να κάνει με τις επιθυμίες μας, που στην πορεία της ζωής μπορεί να τα αφήνουμε πολύ στην άκρη. Άρα αυτό το παιδικό κομμάτι είναι που μας κρατάει ζωντανούς, έτσι. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Τα παιδιά τι κάνουν? Ενθουσιάζονται, σκέφτονται, βαριούνται, προβληματίζονται, οραματίζονται, κάνουν σχέδια. Όλο αυτό το κομμάτι λοιπόν το ξεχνάμε, γιατί μέσα σε μια πραγματικότητα βάζουμε άλλες προτεραιότητες που δεν είναι πάντα ουσιαστικές, θα πω εγώ. Εδώ είναι καλό να κάνουμε στάσεις αρκετά συχνά και να αναρωτιόμαστε πού πάμε, πώς πάμε, μας αρέσει εκεί που πάμε, είναι εκεί που θέλουμε να πάμε, πρέπει να αλλάξουμε κάπου πορεία. Δυστυχώς είναι αυτό που πρέπει λίγο να αφήσουμε την καθημερινότητα να μην μας κρατάει σε ένα μικρό επίπεδο έτσι και να ξεχνάμε το γύρο μας. Αλλά θα προσθέσω σε αυτό που είπες, Μαρία, ότι τα παιδιά ζουν. Οι μεγάλοι δεν ζουν. Οι μεγάλοι έχουμε γίνει λίγο ρομποτάκια. Γιατί έχουν οι υποχρεώσεις, χτυπάνε κόκκινο. Και γι' αυτό και, όπως είπα και πριν, είναι δύσκολη η εποχή για τους μικρούς. Δύσκολη η εποχή για τους έφηβους. Ειδικά είναι. Στην εφηβεία που επηρεάζονται και πάρα πολύ εύκολα προεφηβεία. Τα παιδιά. Είναι, και προεφηβεία. Είναι και είναι δύσκολο κομμάτι, γιατί οι έφηβοι σήμερα περισσότερο από κάθε άλλη γενιά έχουν απίστευτα πολλά ερεθίσματα, που τα πολλά ερεθίσματα τι κάνουν, προκαλούν άγχος, απίστευτο άγχος ως προς τη διαχείριση, το πώς θα τα διαχειριστούν. Και θεωρώ λοιπόν ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να ασχοληθείς με τα παιδιά που μεγαλώνουν τώρα, παρά με την περίοδο που μεγαλώσαμε εμείς. Ήταν πιο απλά, πιο απλοποιημένα τα πράγματα. Όταν ο εγκέφαλος έχει πολλά να διαχειριστεί, πελαγώνει. Σίγουρα. Ακριβώς αυτό. Αυτό. Ακριβώς αυτό. Και αυτό θέλει να κάνει σε εμάς. Ναι, ακριβώς. Και αυτό θέλουμε να προσφέρουμε με το βιβλίο μας. Ποιες είναι αφορμή... αυτές οι 10 νέες εντολές, δηλαδή. Ακριβώς εκεί θα έφτανα τώρα. Στην ουσία αυτές οι 10 λοιπόν νέες εντολές, καταρχήν τις λέμε νέες γιατί προέρχονται από τους νέους, είναι και ένα λογοπαίγνιο, ας πούμε, αλλά είναι και νέες γιατί αυτή τη φορά οι εντολές των παιδιών δεν είναι με τη μορφή προσταγής και διαταγής, αλλά με τη μορφή παρότρινσης, διεκδίκησης, ενθάρρυνσης, προτροπής. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό πια τα παιδιά να δώσουν μία φρέσκια ιδέα στο κομμάτι του πώς προχωράμε, πώς οραματιζόμαστε, όπως είπε και η Μαρία. Γιατί ακριβώς αυτό που είπαμε και πριν, ότι η εκπαίδευση θέλει δύο. Και οι δύο αυτοί όμως μπορούν να συνεισφέρουν κοινά ο ένας τον άλλον. Δηλαδή μπορούν να προσφέρουν τα παιδιά όραμα στους εκπαιδευτικούς, να τους δώσουν δηλαδή το ερέθισμα να πούνε στους εκπαιδευτικούς «εμπνεύστε μας, δώστε μας χώρο να εκφραστούμε, να δημιουργήσουμε». Και οι εκπαιδευτικοί μπορούν να πούνε «να αυτό σας προσφέρουμε». Οπότε να υπάρχει και μια αλληλοπροσφορά, να υπάρχει μεταξύ τους ο σεβασμός, η αγάπη. Αυτό λοιπόν στην ουσία προσφέρει το βιβλίο μας και αυτές οι νέες εντολές είναι της μορφής να μας αγαπάτε, να μας προσέχετε, να είστε δίκαιοι, να αφουγκράζεστε, και το λέμε αφουγκράζεστε, γιατί όχι να ακούτε απλά. Η ακοή είναι απλά ίσως μία πληροφορία που εισπράττουμε και τελειώνει μέχρι εκεί. Να νιώθετε αυτό που ακούτε. Ακριβώς. Οδηγίες. Μπράβο, σαν κατευθύνσεις. Θα το έλεγα ακόμα καλύτερα. Έχει πιο γλυκιά, ας πούμε, να το πω έτσι. Η λέξη οδηγίες είναι λίγο στο παιδί, κάτι καλάει. Ναι. Ενδεχομένως, δηλαδή, μπορεί στο παιδί να ξυνήσει λίγο αυτό. Αλλά το ότι δίνω κατεύθυνση, δίνω ορίζοντα, είναι και αυτό επίσης μια νέα εντολή, να το πω έτσι, και προς τους μεγάλους.
Δηλαδή θέλουμε τώρα τα παιδιά μέσα από αυτό να αποκτήσουν τη δύναμη, να βρουν το θάρρος, τον χώρο. Όπως είπαμε πριν, και πιο και καλυμμένα, δηλαδή να το παρουσιάσουν εντέχνος μέσω της τέχνης και να το έτσι εμπνεύσουν και τους μεγάλους. Δηλαδή να τους πούνε ότι να έτσι θέλουμε να μας καθοδηγείτε. Έτσι θέλουμε να μας μιλάτε. Θέλουμε να είστε δίκαιοι, να μας σεβόσαστε. Να σεβόσετε το σώμα μας. Γιατί έχουμε μέσα και κάποιες ιστορίες οι οποίες εμπλέκουν και σεξουαλική παρενόχληση. Έχουμε... Η μάστιγα της εποχής, δυστυχώς. Ακριβώς. Ναι. Έχουμε δηλαδή διάφορα πράγματα που, όπως είπαμε, απασχολούν καθημερινά τα παιδιά. Και εμείς ως εκπαιδευτικοί και ψυχολόγοι εισπράττουμε αυτές τις ανησυχίες των παιδιών. Τους προβληματισμούς, τους φόβους. Οπότε αυτά θέλαμε και να καταθέσουμε μέσα από το βιβλίο μας. Και τα παιδιά από την αρχή της ημέρας έως και το τέλος βιώνουν πάρα πολλά συναισθήματα που δεν μπορούν να τα εκφράσουν. Έτσι. Έτσι. Αυτό είναι. Οπότε μέσα από το θέατρο, γι' αυτό επιλέξαμε και το θέατρο. Mm. Γιατί το θέατρο σου δίνει την δυνατότητα αυτή. Ναι, γιατί εγώ είμαι μουσικός. Ναι. Έχουμε γράψει βέβαια και τραγούδι στο τέλος του βιβλίου. Υπάρχει και ένα τραγούδι που μιλάει για τα δικαιώματα των παιδιών. Και μάλιστα το έχουμε σε δύο μορφές. Μία με λόγια για να τα ακούσουν και οι δάσκαλοι και οι εκπαιδευτικοί γονείς και να το τραγουδάνε μαζί. Αλλά και μία χωρίς λόγια, μόνο με τη μουσική, για να μπορούν πάνω στη μουσική να πούνε και το τραγούδι, τα λόγια του τραγουδιού αυτού, αλλά και δικά τους λόγια. Γιατί να μην γράψουν ένα δικό τους τραγούδι. Ναι, ναι, ναι. Το κάνουν αυτά τα παιδιά. Mm-hmm. Ναι. Άλλωστε, μέσα από τα κείμενα και μέσα από τα θεατρικά, τα παιδιά τι κάνουν. Κάνουν ταυτίσεις, προβάλλουν πράγματα δικά τους, γιατί οι έφηβοι γενικότερα δεν μιλάνε ή δεν μιλάνε εύκολα, θα έλεγα εγώ. Θέλει πάρα πολύ υπομονή και να αφουγκραστείς, όπως είπε πολύ ωραία και πριν και η Σταυρούλα, όχι απλά να ακούσεις, να έχεις τις κεραίες σου ανοιχτές και στην καθημερινότητα το χάνουμε λίγο αυτό. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, δίνοντάς τους ένα χώρο έκφρασης και ένα τρόπο έκφρασης, μπορούν να βγάλουν μέσα από ένα ρόλο αυτό που δεν λένε απευθείας στους δασκάλους, στο γονιό και αυτά που δεν μπορούν εύκολα να βάλουν σε λέξη. Γιατί πραγματικά οι έφηβοι δεν μπορούν να εκφραστούν εύκολα, άνετα, γιατί αισθάνονται κιόλας ότι δεν τους ακούνε. Ένα σημαντικό κομμάτι όλου αυτού είναι ότι γιατί να μιλήσω αφού δεν θα μ' ακούσει ο γονιός, ο δάσκαλος. Ναι, και... γιατί το λένε όμως αυτό? Ενώ θα έπρεπε να προσπαθήσουν, ας πούμε. Γιατί είναι γιατί, παιδιά. Θυμάμαι εγώ στην εφηβεία, γιατί ας πούμε. Γιατί είναι παιδιά. Το σκέφτηκα εγώ στην εφηβεία αυτό κάποια στιγμή. Που ήμουνα μάλιστα από τους έφηβους που πέρασαν πολύ δύσκολη εφηβεία. Mm-hmm. Πάρα πολύ δύσκολη. Και πραγματικά έλεγα, γιατί να μιλήσω, δεν θα μ' ακούσουν. Γιατί το λέμε όμως αυτό? Πιθανότατα γιατί έχουν δοκιμάσει κάποιες φορές και δεν τους άκουσαν με τον τρόπο που θα ήθελαν. Δηλαδή, εδώ θα έλεγα, ας βάλουμε όλους μας σε μια διαδικασία. Εγώ θα σου πω αυτό που νιώθω. Εσύ θα καταλάβεις αυτό που θα σου πω. Αν τη μια στιγμή είσαι εκνευρισμένος και δεν με ακούσεις ως γονιός και εγώ με το παιδί, τη δεύτερη, την τρίτη, ή θα μου δείξεις με τη γλώσσα του σώματος, μην το παραβλέπουμε κι αυτό, ναι, μεγάλο κομμάτι, ναι, ότι έχεις άλλα να ασχοληθείς, τη δουλειά σου, το άγχος σου, και δεν θες να με ακούσεις και πιστεύεις ότι θα σου πω βλακεία, δεν θα σου το πω. Ή αν δοκιμάσω να σου το πω με το δικό μου άπειρο τρόπο, άπειρο, ναι, ξέρεις πώς το εννοώ, λοιπόν, και εσένα δεν φτάσεις στο να αφουγκραστείς ως γονιός, ως δάσκαλος, ως ενήλικας δίπλα μου τη δική μου ανάγκη, θα σταματήσω να μιλώ. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Αυτό μπορείς να το δεις πάρα πολύ ωραία και στα ζευγάρια. Ο ένας μιλά, μεγάλο κεφάλαιο, δεν μπορούμε να το εξαντλήσουμε αυτό, αλλά ο ένας μιλά τα ζευγάρια και ο άλλος δεν ακούει. Να κάνουμε μια εκπομπή ολόκληρη κάποια στιγμή. Σίγουρα, ας σκεφτούμε ότι όλοι μας είμαστε ζευγάρια, όχι μόνο με τον ερωτικό μας σύντροφο, με το παιδί μας, ως προς την επικοινωνία και την έκφραση, με όλους τους ανθρώπους που συνδιαλεγόμαστε. Απλά εκεί, λόγω οικειότητας, μπορεί να κάνουν πιο μπαμ τα πράγματα. Δηλαδή, παντού έχουμε δυσκολίες και εκεί που θεωρούμε ότι τα αυτιά του άλλου δεν είναι διαθέσιμα, δεν μπαίνουμε καν στον κόπο γιατί έχουμε ήδη απογοητευτεί. Το ίδιο λειτουργεί με τους εφήβους. Mm. Έχουν κάνει τις δοκιμές. Τις δοκιμές σύμφωνα με αυτούς. Από το γονιό μπορεί να μην γίνουν απαραίτητα αντιληπτά, γιατί πρέπει να έχει καλές κεραίες. Και πόσο εύκολο είναι να τις έχεις αυτές τις καλές κεραίες συνεχώς. Είναι και αυτό μια αλήθεια. Έτσι. Αλλά θεωρώ ότι ακόμα και αν τους δώσεις το χώρο και το χρόνο κάποιες φορές, όχι μόνιμα, μόνιμα είναι αδύνατο, μην είμαστε, μην λέμε πράγματα που δεν ισχύουν, θα σεβαστούν αυτή την προσπάθεια του να τα συμπεριλάβεις, να τα ακούσεις και να σεβαστείς αυτό που θα σου πούν, άσχετα αν μέσα από τη δική σου ενήλικη ματιά αυτή η ανησυχία είναι χαζή, δεν υπάρχει λόγος να την έχει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό λοιπόν, το να δώσουμε χώρο, χώρο και χρόνο. Τα παιδιά βλέπουν αδιαφορία όταν δεν έχουν την απάντηση που
Αποζητούν. Ναι, ναι, ναι. Που αποζητούν. Αυτό που είπες είναι πάρα πολύ καλό. Δεν είναι μόνο το ότι ο έφηβος θα πλησιάσει για να μιλήσει, μπορεί να το κάνει. Είναι το τι περιμένει μέσα του που δεν μπορείς να το ξέρεις εύκολα. Και επειδή το παιδάκι σου το ξέρεις όταν είναι 2, 5, 8, δεν σημαίνει ότι το ξέρεις και στα 13 και στα 15, γιατί σου ξεφεύγουν πράγματα. Εκεί δεν το ξέρεις καθόλου. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τα παιδιά αλλάζουν νομίζω στην εφηβεία προσωπικότητα πάρα πολύ εύκολα. Ακόμα τη χτίζουν έτσι κι αλλιώς. Δοκιμάζουν άλλωστε. Η εφηβεία είναι μια περίοδος δοκιμής συμπεριφορών, συναισθημάτων, καταστάσεων. Ενέργειας. Και όλα αυτά... Οι νέοι της εποχής εντωμεταξύ, και θέλω να μου πείτε πώς θα το συνδυάσετε όλο αυτό και με το θεατρικό και με το τραγούδι. Οι νέοι της εποχής έχουν πάρα πολύ ενέργεια, την οποία δεν ξέρουν μάλλον πώς να τη διοχετεύσουν ή πώς να την διαχειριστούν πολύ σωστά. Πώς το διαχειριστήκατε αυτό. Επειδή είχαμε και ένα παράδειγμα κατά τη διάρκεια των προβών που κάνουμε για το θεατρικό που θα παρουσιάσουμε στην εκδήλωση. Στο θεατρικό συμμετέχουν δύο εξαιρετικοί ηθοποιοί, ο Κώστας ο Τσιμπούκας και η Δήμητρα η Χαζηνικολάου, και δύο μαθήτριές μας, η Δήμητρα η Κουκουφίκη και η Σαβίνα Σουλοπούλου. Όταν λοιπόν κάναμε τις... Σαβίνα. Ναι, μπορεί να είναι. Όταν λοιπόν κάναμε τις πρόβες, που έχουμε ένα θεατρικό το οποίο μιλάει για... Ο τίτλος είναι «Να αφουγκράζεστε τα θέλω μας». Είναι η 7η εντολή των παιδιών. Έτσι λοιπόν όταν κάναμε το θεατρικό αυτό, το οποίο στην ουσία αποτυπώνει μια καθημερινή ιστορία που μπορεί να βιώνουν τα παιδιά όταν είναι στην τρίτη ηλικίου. Όταν δηλαδή είναι στην περίοδο των πανελλαδικών εξετάσεων, το πώς έχουν πάει στις πανελλαδικές εξετάσεις, τι θα κάνουν μετά. Τέλος πάντων, και επειδή στο θεατρικό αυτό περιγράφουμε μια μαμά η οποία είναι πολύ συντηρητική και στην ουσία μέσα από τα αποτελέσματα του παιδιού της θέλει να κάνει τα δικά της θέλω, και δεν αφουγκράζει τα πραγματικά θέλω του παιδιού. Όταν κάναμε το θεατρικό και τα παιδιά δραματοποιούσαν τους ρόλους τους κανονικά, μου λέει η Δήμητρα, που είναι η πρωταγωνίστρια, η μικρή της ιστορίας, μου λέει, κυρία, ξέρετε πώς σκέφτομαι να το πω. Θα πω ότι εγώ θα κάνω αυτό που θέλω και τέλος, μαμά, δεν με ενδιαφέρει τι λες. Σου λέω, όχι, δεν είναι αυτό που θέλουμε να δώσουμε και να περάσουμε. Δεν θέλουμε να ανακυκλώσουμε συμπεριφορές, γιατί στην ουσία... Οι ενήλικες αυτό σας λένε, όχι αυτό που θέλω εγώ θα κάνεις. Αν ανακυκλώνεις λοιπόν, αν δηλαδή εσύ κάνεις το ίδιο, ανακυκλώνεις. Δεν προχωράς, δεν εξελίσσεις, δεν δίνεις λύσεις, δεν δίνεις κατευθύνσεις. Εσύ αυτό που θα πεις είναι ότι μέσω της δικής σου συμπεριφοράς, ότι κοίτα εγώ σου μιλάω πολύ όμορφα και συνειδητοποιημένα, ότι θέλω να κάνω αυτό, γιατί αυτό το αγαπάω, γιατί αυτό με εκφράζει, γιατί σε αυτό αισθάνομαι καλά. Οπότε λέω μετά, έτσι όταν του δείξεις μια όμορφη συμπεριφορά του άλλου, δεν μπορεί να με δυσακούσει. Και διοχετεύει αλλιώς αυτή την ενέργεια. Ακριβώς. Από το θυμό πάει στην πραγματικότητα. Στο σεβασμό, στην αγάπη, στο ότι μιλάμε όμορφα και ωραία. Αυτό δεν θέλουμε να περάσουμε στα παιδιά μας. Είναι. Το να μάθουν να συνδιαλέγονται όμορφα και σωστά. Χωρίς, θα συμπληρώσω εδώ Σταυρούλα, να μάθουν να το κάνουν χωρίς να ξεχνάνε τα δικά τους θέλω. Δηλαδή, αυτό ακριβώς που είπε η Σταυρούλα είναι το όριο στο να εκφράσουν αυτό που θέλουν με τα κατάλληλα λόγια και όχι με επιθετικό τρόπο. Μπορείς να λες αυτό που θέλεις, σαν ενήλικες όλοι μας, θεωρώ ότι έχουμε τεράστια προβλήματα διαχείρισης του θυμού μας, γιατί δεν μάθαμε από μικρές ηλικίες, και ανάλογα την ηλικία που έχουμε βέβαια, έτσι, μιλώ για πιο μεγάλες γενιές, το να εκφράζουμε την απογοήτευση, το θυμό, την ώρα που χρειάζεται, που είναι αναγκαίο για να αποφορτιστεί όλο αυτό, και το συσσωρεύουμε και το κουβαλάμε και δεν μπορούμε να διαπραγματευτούμε εύκολα. Ενώ στα παιδιά, μέσα από αυτές τις 10 νέες εντολές, δείχνουμε, είναι η πρόθεσή μας να δείξουμε, ότι υπάρχει κι άλλος τρόπος να διαχειριστείς, πέρα από αυτόν που οι γονείς σου έμαθαν, επειδή και αυτοί οι καημένοι από κάποιους άλλους το μάθανε, ένας κύκλος έγινε. Δηλαδή είναι και να σπάσει αυτός ο κύκλος και να χτιστούν καινούρια θεμέλια. Γιατί ο καθένας μας δεν είναι ότι μπορεί να σώσει τον κόσμο, αλλά ας κάνουμε αυτό που αναλογεί στον καθένα μας από τη θέση του, από το πόστο του, από τη φωνή που έχει, για να βάλει το λιθαράκι για να γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Να αλλάξουν τα δεδομένα του σήμερα. Σε αυτό που λέει η Μαρία θα συμπληρώσω και μάλλον θα διασκευάσω τα λόγια του γνωστού ποιητή μας, του Οδυσσέα Ηλίτη, που λέει ας πούμε ότι η ποιήση δεν μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, μπορεί να αλλάξει συνειδήσεις. Αυτό πιστεύουμε και εμείς για το βιβλίο μας. Δεν θα αλλάξει σίγουρα ένα βιβλίο τον κόσμο, αλλά θα αλλάξει συνειδήσεις, σκέψεις, πράξεις και εμπειρίες. Εγώ ως μαμά, τώρα που ακούω όλα αυτά, θα ήθελα πάρα πολύ να διαβάσω αυτό το βιβλίο, ώστε να βοηθηθώ εγώ και μετά να προσφέρω
τη σωστή βοήθεια στο παιδί. Okay. Οπότε, θα ήθελα πάρα πολύ. Μας τιμάει η γνώμη σας. Το Σάββατο 11 Μαΐου, αύριο στις 7 το απόγευμα, στο Πολιτιστικό Κέντρο, έτσι. Ναι, ναι. Θα παρουσιάσετε το βιβλίο και το θεατρικό και το τραγούδι σας. Ναι, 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 ναι. Νομίζω ότι αξίζει να βρεθούν μικροί και μεγάλοι εκεί. Έτσι. Δεν θα σας είναι μια συνηθισμένη παρουσίαση επίσης, όπως καταλαβαίνετε. Οπότε σας περιμένουμε όλους. Σίγουρα θα είμαστε όλοι εκεί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ όμορφη η συζήτηση. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας όμως να κάνουμε άλλη μια τέτοιου είδους συζήτηση, λίγο μεγαλύτερη για την κοινωνία. Για τα παιδιά, για τους γονείς, να μας μιλήσουν, να μιλήσουμε λίγο να εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο σε κάποια πράγματα. Με πολύ χαρά στη διάθεσή σας, όποτε θέλετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας.